πως μοιάζουμε πραγματικά. Εσύ κι εγώ Το βλέπω αυτό. ευθύνες έχουμε κι οι δυο. Πώς μας κάνει ένα και ένα? 2. Όχι, 11. Πώς μας κάνει ένα και 2? 22. Λάθος, 4. Μήπως ψάχνεις αυτό? Η φωνή μου είναι αυτή. Η δική μου φωνή. Καλά. Hey, Πάτρικ. Τι, Σκέφτηκα κάτι πιο αστείο από το 24. πες το μου. 25. Πρώτη μέρα σχολείο. Ξύπνα, ξύπνα. Πρώτη μέρα σχολείο. Δεν θέλω να πάω σχολείο. 5 λεπτά ακόμη. Όχι εσύ παπά, εγώ. Πιτσιρίκι! Θα το φωνάζω ζελεδάκι και θα είναι δικός μου. Θα είναι το ζελεδάκι μου. Έλα ζελεδάκι, έλα μικρό μου ζελεδάκι. Εγώ μου αυτό ζελεδάκι. Κακό ζελεδάκι. Όλοι μου! Ο Νέμο πάει προς τη βάτα! Όχι, να το πιστέψεις. Ξεχνάω πράγματα αμέσως. Είναι οικογενειακό. Ή τουλάχιστον νομίζω ότι είναι. Πού είναι η μάνα μου? Mom! Mom! Mommy! Mommy! Mama! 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 What? Hi! Σε μένα μιλάς. Όχ, τον είπε ο Γομάρη. Σε μένα μιλάς. Μέγα λάθος. Σε μένα μιλάς. Θα γίνει χαμός. Με λένε κύριε Γομάρη. Μην αφήνεις το χρόνο να περνά. Ακού λόγια που λέει η καρδιά. Θα σου το πω απλά ελληνικά. Έφαγες πόρτα, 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 πόρτα. Έφαγες. Έχω πρόβλημα με το μπουφάν τώρα, έχεις μπλέξει άσχημα. Θα σε τεκαμίσω την μπουφάνη, περίμενε. Θα σου το πω απλά ελληνικά. Έφαγες πόρτα, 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 πόρτα. Έφαγες. Ποπός. Ποπός. Όλοι οι εξερευνητές πρέπει να απαντήσουν σε μια ερώτηση. Εντάξει, Σε τι σπίτι μένεις? σε μια ανεμόνενη, αναμένινη, αναμένινη. Πως μοιάζουμε, εγώ κι εσύ, μπορεί ο καθένας να το δει με μια καρδιά. Εμείς δηλαδή δεν έχει... Όχι, όχι. Ωραία. Παπόι? Μα καλά να παπόι. No. Παπόι. Παπόι. Hey, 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 a toy. Τα, παπόι. Blue jeans, white shirt. Walked into the room, you know you made my eyes burn. It was like James Dean. Έλα ζελεδάκι, έλα μικρό μου ζελεδάκι. Εγώ μου αυτό ζελεδάκι. Ντόρι, είναι τσούχτρα. Κακό ζελεδάκι, κακό ζελεδάκι. Ουστ, πήγε. Έλα ζελεδάκι, έλα μικρό μου ζελεδάκι. Εγώ μου αυτό ζελεδάκι. Ντόρι, είναι τσούχτρα. Κακό ζελεδάκι, κακό ζελεδάκι. Ουστ, πήγε. Hey, where the fuck is my banana? Banana. Η Έλσα σε έφτιαξε. Ναι, γιατί? Ξέρεις που βρίσκεται? Ναι, γιατί? Μήπως μπορείς να μας οδηγήσεις αυτήν? Ναι, γιατί? Πώς δουλεύει αυτό? Αου! Σταμάτα, Σβέν.